Σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, με αφορμή την εγγύζουσα εορτή του Αγίου Λουκά που έχουμε εδώ στο ναό των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου παρεκκλήσιο προς τιμή του εδώ και τόσα χρόνια και Άγιο Λείψανό του, τις ημέρες αυτές συναχθήκανε στο ναό μας τρεις μεγάλοι Άγιοι. Ο ένας Άγιος είναι ο ίδιος ο εορτάζων Άγιος εδώ στο ναό, ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας. Ο άλλος Άγιος είναι ο Άγιος Νεκτάριος, επίσκοπος Πενταπόλεως, ο Θαυματουργός. Και ο Άγιος επίσης, και ο τρίτος Άγιος είναι ο Άγιος Πορφύριος, που αίμα από αυτόν έχουμε ενώπιόν μας, ώστε να το προσκυνήσουμε και αυτό μαζί με τα άλλα δύο Άγια Λείψανα. Οι τρεις αυτοί τεράστιοι Άγιοι της Εκκλησίας μας, με την παρουσία τους και την αγιοσύνη τους, εκάλυψαν το διάστημα το χρονικό από το δεύτερο μισό του 19ου αιώνος και όλον τον 20ο αιώνα. Πρώτος χρονολογικά είναι ο Άγιος Νεκτάριος, ο οποίος γεννήθηκε το 1846 στην Σιλιβρία της Θράκης και εκοιμήθη στις 9 Νοεμβρίου του 1920. Δεύτερος χρονολογικά είναι ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας, ο οποίος γεννήθηκε στις 14 Απριλίου του 1877 στο Κέρτς της Κριμαίας και εκοιμήθη στις 11 Ιουνίου του 1961. Και τρίτος, ο Άγιος Πορφύριος, ο οποίος γεννήθηκε 7 Φεβρουαρίου του 1906 στο χωριό Άγιος Ιωάννης της Καριστίας και κοιμήθηκε στις 2 Δεκεμβρίου του 1991. Πραγματικά οι τρεις αυτοί Άγιοι που έχουμε ενώπιόν μας τα Άγια Λείψανά τους είναι παγκόσμιοι Άγιοι. Είναι γίγαντες πραγματικά του Πνεύματος, θεοί κατά χάριν, ακένωτα δοχεία της Θείας Χάριτος. Όλα αυτά τα χρόνια που έζησαν επί της γης, αγίασαν όλη τη γη με την παρουσία τους και με την αγιοσύνη τους και με τη ζωή τους και με τις προσευχές τους και αποτελούν κεφάλαιο αδαπάνητο για όλη την Εκκλησία, για όλους τους αιώνες. Συναντούμε στους τρεις αυτούς μεγάλους Αγίους της Εκκλησίας μας πολλά κοινά μεταξύ τους. Το πρώτο βασικό κοινό που έχουν οι Άγιοι αυτοί είναι η κοινή πίστη, η ορθόδοξή τους πίστη στον Χριστό μας και σε όλα τα δόγματα της Εκκλησίας μας, τα ορθόδοξα δόγματα. Και επίσης η από κοινού τήρηση των εντολών του Χριστού με πολλή συνέπεια στη ζωή τους, η οποία αυτή η τήρηση των εντολών τους οδήγησε στον αγιασμό τους.
Είναι πολύ σημαντικό αυτό το πρώτο κοινό χαρακτηριστικό των Αγίων, δηλαδή η κοινή πίστη και η κοινή ζωή, η ορθόδοξη ζωή και η ορθόδοξη πίστη. Γιατί? Διότι ιδίως στις ημέρες που περνάμε τα τελευταία χρόνια προωθείται παγκοσμίως και στη χώρα μας και μάλιστα έχει παρισφρήσει δυστυχώς και στα σχολεία μας και μάλιστα και στα βιβλία των θρησκευτικών η ιδέα και το φρόνημα ότι δήθεν όχι μόνο όλοι όσοι πιστεύουν στο Χριστό, αλλά και όλες οι θρησκείες του κόσμου έχουν κοινή ρίζα, κοινή αναζήτηση, έχουν πολλά καλά στοιχεία και μπορεί κάποιος σε οποιαδήποτε από αυτές τις θρησκείες και αντιλήψεις και αν βρίσκεται, μπορεί από εκεί να βρει τον δρόμο του για να οδηγηθεί στην αιώνια ζωή. Αγαπητοί μου εν Χριστώ αδελφοί, μόνον η ορθόδοξη πίστη είναι αυτή που σώζει και τον αγιάζει τον άνθρωπο και μόνο κάτω από τις φτερούγες της Ορθοδόξου Εκκλησίας, που είναι η μόνη Εκκλησία. Όλες οι άλλες, είτε μιλάμε για παπικούς, είτε για προτεστάντες μιλάμε, είτε δεν ξέρω για ποιους άλλους θα μπορούσαμε να πούμε, μόνο το όνομα των εκκλησιών φέρουνε. Δεν είναι εκκλησία. Εκκλησία είναι μόνον η Ορθοδοξία. Και μόνο στην Ορθόδοξη Εκκλησία, μόνο στην Εκκλησία μας μπορεί να βρει κανείς την οδό της σωτηρίας, διότι μόνο σε αυτήν υπάρχει η ορθή πίστης και η ορθή ζωή που οδηγεί ως οδός πνευματική μοναδική στην αιώνια ζωή. Αυτή την πίστη λοιπόν και αυτήν την ζωή τήρησαν οι τρεις Άγιοι αυτοί της Εκκλησίας μας, γι' αυτό και αγίασαν και είναι δοχεία πραγματικά της χάριτος και όποιος προστρέχει σε αυτούς λαμβάνει τη βοήθειά τους και μπορεί ακολουθώντας το παράδειγμά τους και τη διδασκαλία τους με ασφάλεια να πορευθεί και αυτός στην αιώνια ζωή. Ένα δεύτερο κοινό το οποίο συνδέει τους τρεις αυτούς Αγίους είναι η διωγμή. Βλέπουμε και στους τρεις Αγίους, στον Άγιο Νεκτάριο, τον Άγιο Λουκά της Κριμαίας και τον Άγιο Πορφύριο, να εκπληρώνεται επακριβώς ο λόγος του Αποστόλου Παύλου, που λέει ότι πάντες οι θέλοντες ευσεβώς ζήν διωχθήσονται. Δηλαδή όλοι όσοι θέλουν να ζήσουν με ευσέβεια θα διωχθούνε, θα καταδιωχθούνε. Και ας ξεκινήσουμε πρώτα από τον Άγιο Νεκτάριο, που προηγείται, όπως είπαμε και προηγουμένως, χρονολογικά. Ο διάβολος, ο οποίος ουσιαστικά αυτός είναι ο κοινός εχθρός όλων μας και αυτός είναι που ξεσηκώνει όλους τους διωγμούς και όλους τους πειρασμούς στη ζωή μας, αυτός λοιπόν νωρίς ξεσήκωσε φοβερό πόλεμο στον Άγιο Νεκτάριο και μάλιστα τον χειρότερο πόλεμο, τον πόλεμο της συκοφαντίας. Ενώ βρισκότανε στην Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου και ήταν ήδη επίσκοπος, πενταπόλεως, τιτουλάριος επίσκοπος, επειδή είχε πάρα πολύ χάρη ενώπιον του Θεού και ενώπιον του λαού του Θεού, είχε αρχίσει να γίνεται λαοφιλής, να τον αγαπάει ο κόσμος. Τότε, μιλάμε για το δεύτερο μισό του 19ου αιώνος, τότε λοιπόν στα μέρη εκείνα της Αιγύπτου, Αλεξάνδρεια και όλες οι γύρω περιοχές, έσφιζε το Πατριαρχείο
από Ορθοδόξους, από Έλληνες, από ελληνικό στοιχείο. Ήκμαζε το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας. Βλέποντας γύρω από τον τότε Πατριάρχη Αλεξανδρίας πόσο χάρη είχε ο Άγιος Νεκτάριος και πόσο λαοφιλής ήτανε, ξεσήκωσαν διωγμό εναντίον του, συκοφαντία. Το συκοφάντησαν ενώπιον του Πατριάρχου, ότι δήθεν ήθελε να πάρει το θρόνο του. Και κινούσε λοιπόν τα νήματα έτσι ώστε να το καταφέρει να τον βγάλει από τη μέση το Πατριάρχη και να πάρει αυτό στη θέση του. Αποτέλεσμα ήτανε ο Πατριάρχης, πεπισμένος στα λόγια των συκοφαντών, εδίωξε τον Άγιο του Θεού και ήρθε ο Άγιος στην Ελλάδα. Και μαζί με τον ερχομό του ήρθε και η συκοφαντία, η συκοφαντική φήμη. Για αρκετό χρονικό διάστημα, το πρώτο καιρό που βρισκόταν εδώ στην Ελλάδα και τελούσε το έργο του ιεροκήρυκος ως επίσκοπος ιεροκήρυξ, όπου και να πήγαινε εισέπρατε την περιφρόνηση. Απομακρυνόταν ο λαός, απομακρύνονταν οι άνθρωποι από αυτόν. Για ποιο λόγο? Διότι παντού υπήρχε αυτή η συκοφαντία. Και μετά από πολλές προσευχές, πολλές προσπάθειες, τελικά ο Θεός έκανε ώστε να λάμψει η αλήθεια και να γίνει αποδεκτός από τον λαό. Αλλά ο διάβολος δεν τον άφησε τον Άγιο ήσυχο. Προς τα τέλη της ζωής του, όταν ήδη ο Άγιος Νεκτάριος είχε ιδρύσει το πολύ γνωστό σε μας μοναστήρι του στην Αίγινα, το γυναικείο μοναστήρι, ξεσήκωσε ακόμη χειρότερο διωγμό εναντίον του, συκοφαντίες για ανηθικότητες που δήθεν εισέπρατε με τις μοναχές ο Άγιος. Και γι' αυτό και τον πήγαιναν στα δικαστήρια, γι' αυτό και είχαν ακολουθήσει ανακρίσεις και πολλές άπρεπες πράξεις εκ μέρους αστυνομικών και ανακριτών απέναντι στον Άγιο Νεκτάριο. Και ενώ ακόμη δεν είχε τελειώσει η όλη αυτή η υπόθεση, δεν είχε λάμψει ακόμη η αλήθεια, ο Άγιος Νεκτάριος έφυγε από αυτή την ζωή. Έφυγε από αυτόν τον κόσμο, συκοφαντημένος ο Άγιος Νεκτάριος. Βλέπετε, μέχρι το τέλος τον πολέμησε ο σατανάς. Αλλά ο Άγιος με τα όπλα της Ορθοδόξου πίστεως και της Ορθόδοξης ταπείνωσης νίκησε και κατασυνέτριψε τη κάρα του σατανά και ο Θεός ήταν αυτός που τον υπερασπίστηκε. Ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας έζησε την πολυχρόνια λέλαπα του διωγμού του κομμουνισμού. Κυνηγήθηκε πολλάκις, πολλές φορές. Συλλήφθηκε πολλάκις, πολλές φορές, πάρα πολλές φορές. Φυλακίστηκε, βασανίστηκε, εξορίστηκε, μέχρι και στον Βόρειο Πόλο τον έστειλαν. Κατασυκοφαντήθηκε και αυτός γεύτηκε το πικρό ποτήριο της συκοφαντίας. Δεν τον άφηναν καθόλου σε ησυχία, αλλά συνεχώς προσπαθούσαν να σπάζουν τα φτερά του. Ο δε Άγιος Πορφύριος μπορεί να μην είχε κάποιον ορατό διωγμό από τους ανθρώπους, αλλά είχε από μικρής ηλικίας τον διωγμό από αυτόν που είναι, όπως είπαμε και προηγουμένως, η ρίζα κάθε πειρασμού και κάθε διωγμού, δηλαδή από τον σατανά. Γι' αυτό και με τη συνεργία του σατανά, ενώ ήταν ακόμη νεαρός, σε εφηβική ηλικία και βρισκόταν στο Άγιον Όρος, στα Καυσοκαλύβια, και ήδη είχε λάβει τη μεγάλη χάρη από το Θεό,
αρρώστησε, έφτασε στα πρόθυρα του θανάτου και δεν μπορούσε άλλο να μείνει σε εκείνον τον αγιότατο τόπο, ο οποίος ήταν πραγματικά ένας επίγειος παράδεισος. Και εξαιτίας της υγράς πλευρίτιδος από την οποία έπασχε, αναγκάστηκε λοιπόν και εγκατέλειψε νωρίς το Άγιον Όρος και ουσιαστικά δεν επέστρεψε ποτέ στο Άγιον Όρος παρά μόνο όταν ήρθε η ώρα του για να φύγει από αυτή τη ζωή και ήρθε στον κόσμο αυτό. Βλέπετε, ο Σατανάς κάνει το έργο του, αλλά και ο Θεός μυστικά εργάζεται για το δικό μας το καλό. Και όλη τη ζωή του την πέρασε διαμέσου ασθενειών. Χαρακτηριστικά κάποτε όταν τον ρώτησαν γιατί ενώ βρισκόταν στην Αθήνα και ενώ είχε φτάσει να διαβάζει και ιατρικά βιβλία και άλλα, με φυτακομεία να ασχολείται, γιατί δεν πήγε να σπουδάσει στη θεολογική σχολή, απάντησε ο Άγιος ότι υπέφερε πάρα πολύ από τις ασθένειες. Μετά τα καθήκοντά του τα ιερετικά στον Άγιο Γεράσιμο της Πολυκλινικής, επέστρεφε στο σπιτάκι που έμενε, που είχε πάρει μαζί τους γονείς του και την αδελφή του, τη μετέπειτα Πορφυρία μοναχή, ως λαϊκή χαρίκλια λεγότανε, και λέει και το φαγητό ακόμη στο κρεβάτι το έπαιρνε, το έτρωγε, διότι υπέφερε από πολλές ασθένειες. Και μάλιστα προς τα γεράματά του αυξήθηκαν τόσο πολύ οι ασθένειες και έγιναν τόσο οδυνηρές, τις περιγράφει αναλυτικά ένας από τους γιατρούς που ήταν πολύ κοντά του, ο γνωστός καρδιολόγος κύριος Γεώργιος Παπαζάχος. Λέει λοιπόν ότι τόσο πολύ υπέφερε από τις ασθένειες, ώστε όταν κάποτε το ρώτησε πώς αισθάνεσαι, λέει αισθάνομαι το μάγουλό μου σαν μια τόσο ανοιχτή πληγή, σαν να το έχω σε τηγάνι το οποίο βρίσκεται στη φωτιά, να ακουμπάω τηγάνι το οποίο βρίσκεται λοιπόν στη φωτιά. Τόσο πόνο αισθάνομαι, λοιπόν, έλεγε στο μάγουλό του. Και αυτό μόνο από μια από τις ασθένειες που υπέφερε. Φανταστείτε από όλες τις άλλες πόσο υπέφερε. Βλέπετε λοιπόν ποικιλοτρόπως διώκει ο διάβολος τους ανθρώπους. Και αν δεν υπάρχει εξωτερικός διωγμός, βρίσκει τον τρόπο ο πονηρός μέσα από ασθένειες να μας πολεμά. Αλλά όπως είπαμε, δόξα τω Θεώ, ο Θεός μέσα από την ασθένεια τους βοήθησε και έδειξε τη δύναμή του. Τη δύναμή του ο Θεός, ο οποίος Θεός της αγαπός είναι αυτόν, κάνει τα πράγματα έτσι ώστε πάντα να συνεργούν εις το αγαθόν, κατά τη ρίση του Αποστόλου Παύλου. Όχι μόνο λοιπόν οι διωγμοί, οι συκοφαντίες, οι ασθένειες δεν τους εμπόδισαν από το έργο τους και από τον αγιασμό τους, αλλά τουναντίον τους ελάμπριναν και τους αγίασαν και τους χάρισαν στην Εκκλησία ως ανεξάντλητες πηγές θαυμάτων, ιαμάτων και ως πνευματικούς καθοδηγητές. Και ο ίδιος ο Θεός από εκεί που οι διώκτες τους προσπαθούσανε, ο ίδιος ο διάβολος προσπαθούσε μέσω των ασθενειών τους και των διωγμών και των συκοφαντιών να τους χρησιμοποιήσει για να πλήξει την Εκκλησία, εκεί ακριβώς ήταν που ο Θεός μέσα από όλα αυτά τιμούσε και δόξαζε την Εκκλησία. Ο Άγιος Νεκτάριος, όπως είπαμε, κοιμήθηκε ενώ ακόμη υπήρχε για αυτόν η φήμη του ανήθικου ανθρώπου, ενώ ακόμη τον τρέχανε στα δικαστήρια. Ο Θεός όμως ανέλαβε προσωπικά και αυτόν τον Άγιο τον ίδιο να τον δικαιώσει και την Εκκλησία να την προστατεύσει από τις κακές γλώσσες των ανθρώπων, ότι να, οι επίσκοποι, οι κληρικοί τι είναι και να φεύγετε μακριά από αυτούς. Δικαίωσε και αυτόν και τίμησε την Εκκλησία. Δεν πρόλαβε να αναχωρήσει η ψυχή του
μέσα στο νοσοκομείο των Αρεταίων και δίπλα στο ίδιο δωμάτιο, στο διπλανό κρεβάτι, υπήρχε ένας άνθρωπος βαρέως ασθενής. Σε αυτόν άπλωσαν το ράσο του Αγίου και αμέσως έγινε καλά. Στη συνέχεια είναι γνωστό ότι όταν το πήγανε σε ένα νοσοκομείο, σε ένα ναό στην Αθήνα, για να τον βάλουν μέσα για να γίνει κηδεία του, αργότερα μετά να το πάρουν στο μοναστήρι και να γίνει κηδεία του, τουλάχιστον να μείνει για λίγο διάστημα μέχρι να το πάρουν το τίμιο λείψανό του, λοιπόν, τον Άγιο, δεν επέτρεψαν και τον άφησαν απ' έξω τον Άγιο. Γι' αυτό και ο Θεός επέτρεψε κατευθείαν να αρχίσουν σοριδών το ένα μετά το άλλο τα θαύματα του Αγίου και κράτησε και το σώμα του για αρκετές δεκαετίες άφθαρτον και ευωδιάζων, έτσι ώστε γρήγορα όχι μόνο να κλείσουν τα στόματα των συκοφαντών, αλλά και όλοι να μιλάνε για τον Άγιο Νεκτάριο και όλοι να λένε ότι αυτός είναι ο Άγιος του αιώνων μας, αμέσως να πάρει την προσωνυμία του θαυματουργού και με τον Άγιο αυτόν να δοξάζεται και να τιμάται η Εκκλησία μας που βγάζει τέτοιους ανθρώπους. Θυμηθείτε την μαρτυρία του Αγίου Παπαεφρέμ του Κατουνακιώτη, που όταν τον ρώτησαν κάποτε ποιος είναι ο μεγαλύτερος Άγιος του 20ου αιώνα, έλεγε ο Άγιος Νεκτάριος, διότι κατασυκοφαντήθηκε. Οι συκοφαντίες του αυτές έτσι τον ανέδειξαν ως μεγαλύτερο από τους Αγίους. Ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας, από την άλλη μεριά, όπως είπαμε, και αυτός όλη του τη ζωή την πέρασε μέσα σε φρικτούς διωγμούς. Έφτασε και στο σημείο και αυτός να κατασυκοφαντηθεί. Είναι γνωστό και χαρακτηριστικό το περιστατικό εκείνο που ο Άγιος κατασυκοφαντήθηκε όταν έγραψε την υπογραφή του και έδωσε πιστοποιητικό θανάτου για έναν καθηγητή πανεπιστημίου της φυσιολογίας, ο οποίος είχε αυτοκτονήσει, ο οποίος έπασχε από πολλά ψυχολογικά, και το έδωσε λοιπόν αυτό το χαρτί στην σύζυγό του, την νεαρά σύζυγό του. Και τότε ξεσηκώθηκαν τέτοιες συκοφαντίες από το καθεστώς που πραγματικά ξεπερνάνε κάθε λογική, ώστε να βγαίνουν ακόμη και έργα θεατρικά, να γράφονται και βιβλία με ιστορίες πλαστές ότι δήθεν εκείνος ο καθηγητής προσπαθούσε να βρει το αντίδοτο του θανάτου και η σύζυγός του, η οποία ήταν θρήσκα, σε συνεργασία με την Εκκλησία, με ανθρώπους της Εκκλησίας, τον έβγαλαν από την μέση, τον θανάτωσαν, έτσι ώστε να εμποδίσουν την αλήθεια, να εμποδίσουν την ανθρωπότητα από τη μεγάλη ευεργεσία να βρεθεί πραγματικά το φάρμακο του θανάτου και άλλες τέτοιες ανοησίες, ενώ τα πράγματα ήταν τελείως διαφορετικά. Ζούσε και η γυναίκα αυτή το δράμα της, την τραγωδία της. Όποιος έχει διαβάσει το βιβλίο του Αγίου Λουκά μπορεί να τα βρει εκεί πέρα, έτσι, με λεπτομέρειες πώς γράφει, τι ακριβώς συνέβαινε. Και ο άλλος ο καημένος ζούσε και αυτός μέσα του το ψυχολογικό τραύμα, επειδή είχε χάσει ένα από τα παιδιά του. Και ο Άγιος Λουκάς της Κριμαίας εισέπραξε όλο αυτό τον οχετό των συκοφαντιών και των διαφόρων γραπτών, τα οποία απευθύνονταν προς αυτόν και τα οποία τον κατασυκοφαντούσαν. Έκανε όμως υπομονή και ήρθε ο Θεός και έδειξε στην πράξη ότι ο λαός του Θεού έχει αλάνθαστο κριτήριο και δεν επηρεάζεται από τις συκοφαντίες. Γι' αυτό και βλέπετε οι ίδιοι αυτοί που το συκοφαντούσαν έφταναν μέχρι και στο σημείο να το βραβεύσουν μετά από κάποια χρόνια, λοιπόν, με το βραβείο του ίδιου του Προέδρου τότε όλης αυτής της Σοβιετικής χώρας, λοιπόν, του Στάλιν. Και όχι μόνο αυτόν, όταν επρόκειτο να κοιμηθεί, όταν κοιμήθηκε ο Άγιος, όλος ο λαός συνέρευσε
στην κηδεία του, τιμώντας τον Άγιο, μολονότι οι αρχές του κράτους πήρανε 1.002 μέτρα για να εμποδίσουν να γίνει με τιμές η κηδεία του Αγιωτάτου Επισκόπου Λουκά της Συμφερουπόλεως της Κριμαίας. Ο Άγιος Πορφύριος, ενώ λοιπόν προσπάθησε ο διάβολος να τον καταστήσει ανενεργό με τις φρικτές ασθένειες, να το καθυλώσει στο κρεβάτι και να μην κάνει τίποτα, επειδή είχε το Θεό συνεργό, όχι μόνο δεν σκανδάλισε κανέναν ώστε να λέει να που καταντούν αυτοί που κάνουν νηστείες, αυτοί που αγωνίζονται και θέλουν να τηρούν τις εντολές του Χριστού, αλλά από όλη την Ελλάδα και από όλο τον κόσμο συνέτρεχαν για να λάβουν θεραπεία από τον Άγιο από τις 1.002 ασθένειες που είχαν οι διάφοροι άνθρωποι και να ακούσουν έστω μόνο ένα λόγο του, τον οποίον εξελάμβαναν ως εκ του Θεού προερχόμενον, και πραγματικά και το παραμικρό που έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ήταν εκ του Θεού. Και οι τρεις λοιπόν ήταν θαυματουργοί και στην παρούσα ζωή και μετά την κοίμησή τους και εις τους αιώνας. Ο Άγιος Λουκάς ήταν ήδη από αυτή τη ζωή πλουτισμένος από το Θεό με το χάρισμα των ιάσεων, και μάλιστα ο Θεός του χάρισε και το δώρο να είναι εξαίρετος ιατρός και ανθρωπίνος. Με τα χαρίσματα που του είχε δώσει ο Θεός θεράπευε αναρρύθμιτους ανθρώπους, αλλά και υπερφυσικός με το χάρισμα των ιαμάτων θεράπευε και πάλι τους ασθενείς. Και μετά την κοίμησή του και μέχρι σήμερα δεν πάβει να θεραπεύει τους ασθενείς και δεν πάβει να κάνει αισθητή την παρουσία του σε όλα τα μήκη και πλάτη της Εκκλησίας μας. Ο Άγιος Νεκτάριος, ο οποίος ήταν θαυματουργός ήδη από αυτή τη ζωή, αλλά απλώς ο Θεός έκρυβε το χάρισμά του από τα μάτια των πολλών ανθρώπων, ήταν ακόμη συναισθαλμένο το χάρισμά του. Μετά την κοίμηση πραγματικά κατέστη ένα ηφαίστειο που έβγαλε λάβα από σημεία και τέρατα, τα οποία δεν έβλαπταν, η λάβα βλάπτει, αλλά τα σημεία και τέρατα του Αγίου θεράπευαν και θεραπεύουν και αγιάζουν και οδηγούν στη πίστη τους ανθρώπους. Και ο Άγιος Πορφύριος, και όσο ήταν σε αυτή τη ζωή και μετά την κοίμησή του, είναι γεμάτος θαύματα. Μπορούμε να πούμε όμως το εξής για τον Άγιο Πορφύριο. Ακόμη αφού έφυγε από αυτή τη ζωή, δεν πραγματοποιεί πάρα πολλές εμφανίσεις και πάρα πολλά θαύματα. Ωστόσο όμως έχει ταμιεύσει μια μεγάλη έκπληξη για όλους μας. Είναι γνωστή η προφητεία του που έχει πει για το μοναστήρι του, ότι κάποια στιγμή εκεί στο μοναστήρι του, και μάλιστα να σας πω, όταν θα επιστρέψει κάποιο λείψανό του στο μοναστήρι του, πραγματικά θα γίνει μια καινούρια Πεντηκοστή. Τόσα θαύματα θα γίνονται, τόσο ζωηρά και εμφανώς θα η χάρη του Θεού δια του Αγίου Πορφυρίου λοιπόν θα λάμψει, ώστε καρφίτσα να ρίχνεις εκεί στο μοναστήρι δεν θα πέφτει κάτω από το πολύ κόσμο που θα σειραίει για να πάρει από τη χάρη, λίγο να γευτεί από τη χάρη του Αγίου. Έτσι λοιπόν οι Άγιοι είναι πραγματικά κεφάλαια της Εκκλησίας μας, που με τα υπερφασικά τους χαρίσματα ευεργετούν όλους μας και θα μας ευεργετούν μέχρι τα τέλη της ιστορίας, μέχρι τη Δευτέρα παρουσία του Κυρίου μας. Άλλο κοινό επίσης γνώρισμα των Αγίων είναι η απέραντη αγάπη τους προς τον Θεό και τον άνθρωπο. Ο Άγιος Λουκάς από την αγάπη του για τον Θεό διατήρησε την πίστη του
και στους διωγμούς και στις εξορίες. Από την αγάπη του για το Θεό, ενώ ήταν χειρούργος και ενώ ήταν στα χρόνια απεινούς διωγμού για πολλά χρόνια, για ολόκληρες δεκαετίες, μόνο το σταυρό σου να έκανες δημοσίως και κινδύνευες να βρεθείς στη Σιβηρία, στα κάτεργα. Αυτός δεν δίσταζε να έχει συνεχώς κρεμασμένη στο χειρουργείο του την εικόνα της Παναγίας. Και ενώ οι καθεστωτικοί έκαναν τα πάντα για να την κατεβάσουνε, ο Άγιος ήταν σταθερός και έλεγε: εγώ από αυτή την εικόνα παίρνω δύναμη, προσεύχομαι και παίρνω δύναμη και κάνω τα χειρουργεία μου και πετυχαίνουν τα χειρουργεία μου με τη χάρη της Παναγίας, με τη βοήθεια του Θεού. Ομολογούσε συνεχώς, χωρίς φόβο, έστω κι αν όλοι έτριζαν τα δόντια τους εναντίον του, έστω κι αν είχε ήδη υποστεί πολλά από αυτούς βασανιστήρια. Και επίσης η αγάπη του προς το Θεό φαίνεται από το γεγονός ότι δεν δίστασε να φορέσει και τον επισκοπικό μανδύα, να γίνει επίσκοπος, σε μια εποχή λοιπόν που όλοι οι χριστιανοί προσπαθούσαν να κρύβονται δημοσίως, να μην φαίνεται η χριστιανική τους ιδιότητα, γιατί κινδυνεύαν ανα πάσα στιγμή. Ο Άγιος όχι μόνο δέχτηκε να γίνει επίσκοπος της Εκκλησίας, αλλά φορούσε και αυτά τα ράσα και αυτά τα σημεία που τον έδειχναν ξεκάθαρο ότι είναι λοιπόν επίσκοπος και είναι κληρικός της Εκκλησίας, ακόμη και μέσα στο νοσοκομείο, ακόμη έτσι και όταν βρισκόταν στο χειρουργείο. Αλλά επίσης μαζί με την αγάπη προς το Θεό, ή αυτή η ίδια η αγάπη προς το Θεό ενέπνεε σε αυτόν απέραντη αγάπη προς τους ανθρώπους. Ενώ είχε πολύ μεγάλο χάρισμα στη ζωγραφική, από την νεότητά του το άφησε, το εγκατέλειψε, διότι έλεγε ότι δεν είναι σωστό να κάνω κάτι που απλώς αρέσει σε μένα. Το καλύτερο είναι να γίνω χρήσιμος στους άλλους ανθρώπους. Και έτσι ακόμη και αυτό το χάρισμα που είχε για τη ζωγραφική, και αυτό ακόμη το χρησιμοποίησε αργότερα για τη χειρουργική, στην ιατρική, για να βοηθάει τους ανθρώπους, και στην επιστήμη, στα σχέδια που έκανε, στις μελέτες που έκανε τις επιστημονικές για φάρμακα και μεθόδους θεραπείες για τις ποιώδεις λοιμώξεις και τις διάφορες ασθένειες, οι οποίες ήταν εκείνες τις εποχές πρωτοποριακές. Για χάρη των ανθρώπων, ακόμη και όταν τον εξόριζαν και στις πιο μακρινές περιοχές, όπως είπαμε πριν, και στον κύκλο του Βορείου Πόλου, λοιπόν, πάνω ψηλά στον πολικό κύκλο, όπου και να βρισκότανε, χρησιμοποιούσε ό,τι γνώριζε για να υπηρετεί τους ανθρώπους. Δεν προλάβαινε εκεί που ήταν στην εξορία από το πρωί ως το βράδυ να υπηρετεί τους ανθρώπους ως ιατρός. Ευεργετούσε τους πάντες και τα πάντα, όπου και να βρισκότανε. Και ακόμη και όταν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το ίδιο το κράτος, το οποίο τον κυνήγησε τόσο φοβερά και τόσο σκληρά, χρειάστηκε την ανάγκη της Εκκλησίας και αυτού, δεν δίστασε να δώσει την ψυχή του όλη τη ζωή του στο να βοηθάει ως ιατρός αλλά και ως ιερέας προσευχόμενος τον χυμαζόμενο λαό. Ο Άγιος Νεκτάριος πάντοτε είχε συνυφασμένη μέσα του την αγάπη και προς το Θεό και προς τον άνθρωπο. Θυμηθείτε που από νήπιο, όταν του μάθαινε τις προσευχές η ευσεβέστατη γιαγιά του, αγαπούσε ιδιαίτερα το 50ο ψαλμό και μάλιστα επαναλάμβανε πάντοτε 2 φορές τη γνωστή φράση του 50ου ψαλμού που λέει «Διδάξω ανώμους τα σοδού σου και ασεβείς επισέ επιστρέψουσι», δείχνοντας το πόθο του από τότε που ήταν μικρούλης, λοιπόν, να διδάσκει το Λόγο του Χριστού στους άλλους ανθρώπους. Γι' αυτό και όταν και πάλι σε μικρή ηλικία βρέθηκε να εργάζεται σε κατάστημα στην Κωνσταντινούπολη, διάβαζε, μελετούσε το Λόγο του Θεού και ό,τι του άρεσε από τους Αγίους Πατέρες της Εκκλησίας μας τα έγραφε στα χαρτάκια με τα οποία τύλιγε τα προϊόντα που πουλούσαν, για να διδάσκει στους άλλους ανθρώπους λοιπόν τα του Χριστού.
και γι' αυτό και σπούδασε τις θεολογικές σπουδές και γι' αυτό και έγινε επίσκοπος και διευθυντής της Ριζαρίου σχολής και γι' αυτό και μετά έκανε το μοναστήρι, το άνοιξε το γυναικείο μοναστήρι. Όλα αυτά εξαιτίας της διπλής του αγάπης προς τον Θεό και τον συνάνθρωπο. Ο δε Άγιος Πορφύριος, χάριν του Θεού, από μικρός, 12 ετών, εγκατέλειψε τα πάντα, και γονείς και αδέλφια και την κατά κόσμον πατρίδα του και κόσμον και κοσμοκράτορα και όλα, και πήγε στο Άγιον Όρος και δόθηκε στη λατρεία του Θεού, και τόσο πολύ κέρδισε την αγάπη του Θεού αμέσως, ώστε πολύ γρήγορα στα Καυσοκαλύβια, από τα πρώτα χρόνια που πήγε εκεί πέρα, λοιπόν, σε πολύ μικρή ηλικία, του δόθηκε τεράστια χάρη, όση λίγη χάρη δίνεται σε ανθρώπους έτσι μέσα στους αιώνες. Εξαιτίας της αγάπης του προς το Θεό, αγαπούσε και τους ανθρώπους. Δόθηκε σε απόλυτη υπακοή στους γεροντάδες του. Και πάντοτε από μικρός ποθούσε να εργάζεται σε ένα νοσοκομείο για να υπηρετεί τους ασθενείς. Και αυτό τον πόθο του τον εκπλήρωσε ο Θεός, γι' αυτό και αργότερα ως ιερέας βρέθηκε στο παρεκκλήσι του Αγίου Γερασίμου της Πολυκλινικής Αθηνών, και εκεί για πάρα πολλά χρόνια υπηρέτησε τους ανθρώπους, λειτουργούσε, προσευχόταν για τους ασθενείς, για όλο το νοσοκομείο και για όλο τον κόσμο. Και πάρα πολλοί άνθρωποι ασθενείς που βρέθηκαν σε εκείνο το νοσοκομείο έλαβαν την χάρη και τη βοήθεια από τον Άγιο Πορφύριο. Και οι τρεις είναι κληρικοί της Εκκλησίας μας. Όλοι τους έλαβαν τη χάρη της αιωρεοσύνης. Όλοι τους ήταν διδάσκαλοι και σοφοί. Είχαν το χάρισμα της σοφίας. Αλλά βλέπω, επειδή ο χρόνος περνάει, να τελειώσουμε σε ένα τελευταίο σχετικά με τους Αγίους. Όπως όλοι οι άνθρωποι, έτσι και οι τρεις αυτοί Άγιοι γεύτηκαν τον θάνατο, το σωματικό θάνατο. Η κοίμησή τους δείχνει και αυτή το μεγαλείο τους. Ο μεν Άγιος Λουκάς, όταν εκοιμήθη, ήδη πλέον ήταν αποδεκτός σε όλο το πλήρωμα της Εκκλησίας. Γι' αυτό και απέλαβε παλαϊκή κηδεία παρά τους διωγμούς της κυβερνήσεως. Τον τιμούσανε ήδη ως Άγιον και ζητούσανε τις πρεσβείες του. Ο Άγιος Νεκτάριος κοιμήθηκε περιφρονημένος, αλλά όπως είπαμε δεν πρόλαβε ο διάβολος να χαρεί τις συκοφαντίες του, αλλά αμέσως η χάρη του Θεού σαν τεράστια πυρκαγιά ήρθε και κατέκαψε κάθε συκοφαντία και τον ανέδειξε τον Άγιο σε όλη την Εκκλησία. Ο δε Άγιος Πορφύριος, ο οποίος ήδη όταν είχε φτάσει στα τελευταία του ήταν αποδεκτός και αγαπητός από όλους, ως γνήσιος μοναχός αγιορείτης και εραστής της ταπείνωσης και της ησυχίας, φρόντισε να κοιμηθεί μακριά από τις τιμές του κόσμου. Αναχώρησε στο Άγιον Όρος, όπου εκεί ξεκίνησε τους αγώνες του και εκεί έλαβε την χάρη του αγιασμού του. Και εκεί κρυφά και αθόρυβα από όλους φρόντισε μάλιστα να κοιμηθεί όταν υπήρχε και φουρτούνα, ώστε να μην μπορεί κανένας να έρθει, και έδωσε και εντολή μετά από 3 μέρες από την κοίμησή του να ανακοινωθεί το γεγονός ότι έφυγε. Εκεί λοιπόν μόνος του, με ελάχιστους υποτακτικούς του, βρισκόμενος εγκατέλειψε το παρόντα κόσμο και έβγε στο Θεό, αλλά δεν μας άφησε. Όπως έλεγε και το επαναλάβανε πολύ συχνά ο Άγιος Πορφύριος,
τώρα είναι πιο κοντά από ό,τι όταν ήταν στην παρούσα ζωή. Είναι πιο κοντά σε όλους μας. Και όχι μόνο ο Άγιος Πορφύριος, αλλά και οι άλλοι δύο οι Άγιοι και όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Δίπλα μας είναι. Τους έχουμε δίπλα μας και ανά πάσα στιγμή, όταν με πίστη και βλάβεια τους επικαλούμαστε, οι Άγιοι αυτοί αμέσως προστρέχουν στη βοήθειά μας. Οι Άγιοι λοιπόν αποτελούν, οι Άγιοι Λουκάς, Νεκτάριος και Πορφύριος, αποτελούν κοινό κτήμα πλέον όλης της Εκκλησίας. Η ψυχή τους, με την ψυχή τους είναι δίπλα μας. Τα οστά τους, των μεν δύο, τα έχουμε, λοιπόν, έχουν διασκορπιστεί σε όλη την οικουμένη. Όλοι τα έχουμε ως πολύτιμο θησαυρό. Του δε Αγίου Πορφυρίου μπορεί τα οστά του να είναι τώρα κρυμμένα, αλλά όπως είπαμε μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις ο Άγιος με τα οστά του. Αλλά και πριν από αυτά, και μόνο κάποιος που θα βρεθεί στον χώρο που έζησε και αγίασε ο Άγιος, αισθάνεται πάρα πολύ έντονη την παρουσία του Αγίου. Σαν να είναι παρόν. Πολύ περισσότερο αν τον έβλεπε σωματικά με τα σωματικά μάτια, πολύ περισσότερο αισθάνεται την παρουσία του Αγίου και μέσα του αλλοιώνεται όλος ο άνθρωπος. Και οι τρεις λοιπόν είναι ολοζώντανοι, είναι δίπλα μας. Μας διδάσκουνε με τα βιβλία τα οποία κυκλοφορούν και περιέχουν τους βίους τους αλλά και τις διδασκαλίες τους. Μας θεραπεύουνε από τις ποικίλες ασθένειες όταν εμείς με πίστη τους επικαλούμαστε και όταν αυτοί το κρίνουν ότι αυτό θα βοηθήσει προς τη σωτηρία μας. Πρεσβεύουνε για τη σωτηρία μας και για τον αγιασμό μας. Γι' αυτό και εμείς, αγαπητοί μου Χριστό αδελφοί, να μην παύουμε να μελετούμε τους βίους τους και τις διδασκαλίες τους. Να μην παύουμε να τους επικαλούμαστε στη ζωή μας. Να προστρέχουμε στα Άγια λείψανά τους, στα Άγια αντικείμενά τους, στους τόπους που έζησαν και τους αγίασαν και εκεί ιδιαίτερα αισθάνεται κανείς την παρουσία τους. Αν, αγαπητοί μου, εδώ, σε αυτή τη ζωή, νοερός είμαστε μαζί τους, με το να προσευχόμαστε σε αυτούς, να αγαπάμε να μελετούμε τα βιβλία που αφορούν σε αυτούς, με το να τους εορτάζουμε, με το να έχουμε τις εικόνες τους στα σπίτια μας, στα ενδύματά μας, να τις έχουμε έτσι μαζί μας, εικονίτσες να έχουμε μαζί, να τους ασπαζόμαστε έτσι, να τους ευλαβούμαστε πολύ. Αν είμαστε λοιπόν εδώ μαζί τους, ασυγκρίτως περισσότερο θα αξιωθούμε να είμαστε μαζί τους και στην αιωνιότητα, το οποίο εύχομαι να συμβεί σε όλους μας με τις πρεσβείες των τριών αυτών Αγίων της Εκκλησίας που έχουμε σήμερα ενώπιόν μας και θα έχουμε όλη αυτή την εβδομάδα ενώπιόν μας και όλων των Αγίων της Εκκλησίας και εξαιρέτως της Παναγίας. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Οι Άγιοι να προσβεύουν για όλους μας.